Η κυρία Αναστασία έγινε παρένθετη μητέρα και έφερε στον κόσμο το εγγόνι της, ένα υγιέστατο κοριτσάκι βάρους 1 κιλού και 20 γραμμαρίων. Γιαγιά και κόρη δίνουν την πρώτη του συνέντευξη σε λίγο ζωντανά στην εκπομπή. 9 χρόνια μετά την επίθεση με καυστικό υγρό εναντίον του ποινικολόγου Παύλου Σαράκη στα δίκτυα των αρχών, ο 35χρονος Αλβανός φερόμενος ως δράστης. Χρήσλα μου, χρόνια πολλά έτσι και από κοντά να πούμε. Χρόνια πολλά, Χρήσλα. Ευχαριστώ. Τραπέζωσες πολύ κόσμο στη γιορτή σου? Τι να πεις, όταν μιλάει η Μανούλα δεν απαντάς εσύ. Τι έγινε, η μαμά μαγείρεψε, χαμός, ήρθε κόσμος στο σπίτι, άνοιξαν οι πόρτες του σπιτιού. 2 μέρες, Και εμείς εδώ τα βγάλαμε με σοκολατάκια και τυροκοπελάκια. Εδώ στην Πάτρα, πού τα κάνετε εδώ, ποια Πάτρα, πού να προλάβω. Έχετε και τόσους συγγενείς εκεί. Εντάξει, εδώ, όσοι βρίσκονται εδώ πέρα. Έχετε αυτό το έθιμο που ανοίγει το σπίτι και έρχονται όλοι στο σπίτι. Έχουμε αυτό το έθιμο που μαγειρεύεις περίπου για 3 λόγους. Ναι. Σου περισσεύουν να φας μέχρι το Πάσχα. Εορταστικό ωράριο. Και τέτοιο, εορταστικό ωράριο, συνεχές και τέτοια. Ξέρεις. Η μαμά της Χρήσλας είναι καταπληκτική μαγείρισα, θέλω να σας πω. Μας έχει φέρει εδώ διάφορα, καριτόπιτες, διάφορα. Εντάξει, λοιπόν, για πάμε στα θέματα μας. Πάμε στα θέματά μας, γιατί μετά τις γιορτές, τώρα μετά τα Χριστούγεννα τουλάχιστον, μας επεφύλαξε ο Τσακαλώτος ένα αμποναμά εν ώψη και της πρωτοχρονιάς, γιατί πριν από λίγη ώρα δόθηκε στη δημοσιότητα από το Υπουργείο Οικονομικών η επιστολή που είχε στείλει την Παρασκευή ο Υπουργός των Οικονομικών στους θεσμούς. Και τι λέει στην επιστολή? Λέει ότι είναι απόλυτη δέσμευσή μας να παραμείνουμε συμμορφωμένοι με τις υποχρεώσεις μας που αναφέρονται από το μνημόνιο. Στην επιστολή αυτή που έστειλε ο κ. Τσακαλώτος και έδωσε πριν από λίγη ώρα στη δημοσιότητα, λέει με άλλα λόγια ότι αν παρεκκλίνουμε από τους στόχους μας, δηλαδή ξεφύγουμε, τότε θα μπει ο κόφτης στους συνταξιούχους. Θα κοπούν δηλαδή περαιτέρω οι συντάξεις. Θα έχουμε μειωμένες συντάξεις. Φαντάζομαι έχετε μάθει τόσες μέρες τι γίνεται με αυτή την επιστολή, έτσι, το ξέρετε. Από την Παρασκευή που βγήκε ο Αλέξης μπροστά στο τζάκι και έδωσε τα δώρα. Και έχοντας καταπιεί το πνεύμα των Χριστουγέννων. Εκεί λοιπόν προφανώς για να τους κουλάρουμε. Γιατί ζητούσαν εξηγήσεις. Τα όργανα, ζητούσαν εξηγήσεις. Οι δανειστές λέγανε πώς δίνεις εσύ λεφτά. Επιστολή. Πώς θα δίνεις εσύ τα χρήματα τον Τσακαλώτο για να τους κουλάρει. Και πώς δίνεις τα χρήματα και μας παρακάμπτεις κλπ. Αυτή την επιστολή λοιπόν τόσες μέρες ζήτα η αντιπολίτευση να τη δώσουν. Και δώστε την επιστολή. Ναι, ο κ. Τσακαλώτος και τι λέει η επιστολή? Γιατί ήταν σαφές ότι για να κουλάρουν τα αρπακτικά. Η επιστολή έπρεπε κάτι να πούμε να τους κουλάρουμε. Δεν είναι έτσι απλό. Για να κουλάρουν κάτι έπρεπε να τους πούμε. Και τι είπανε? Είπαν ότι είναι. Σε ό,τι αφορά τις συντάξεις, λέει η κυβέρνηση ότι εμείς θα δώσαμε μόνο μια φορά και τέλος αυτό το έκτακτο βοήθημα. Δεν είναι δηλαδή 13η σύνταξη. Είναι μόνο το έκτακτο βοήθημα αυτό. Πριν από λίγες μέρες τώρα, Βαγγέλη, πριν τις γιορτές, την δεν θα αποτελέσει μόνιμο κομμάτι της μεταρρύθμισης του σύνταξης. Δεν γίνεται όμως να το στείλει και γραπτός αυτό. Τις μαγκές τις κάνεις χωρίς να είναι επίσημα. Δεν τίθεται θέμα, δεν θα είναι μόνιμο κομμάτι της μεταρρύθμισης του συνταξιοδοτικού. Και ότι για το ΦΠΑ στα νησιά θα περιοριστεί, όπως ακριβώς έγινε κιόλας, έγινε γνωστό, με την ψήφισή του, μόνο για το 2017. Για ένα χρόνο. Για ένα χρόνο. Πάμε να δούμε όμως πολύ γρήγορα τι λέει ένα μέρος της επιστολής του κυρίου Τσακαλώτου, για να δείτε τι ακριβώς εννοεί για τον κόφτη και για τις περικοπές των συντάξεων. Λέει λοιπόν ο κύριος Τσακαλώτος στον Ντάισεμπλουμ. Αυτό το έχουμε σε καρτούλα. Είναι αυτό εδώ. Και λέμε, οι ελληνικές αρχές θα ενεργοποιήσουν τον έκτακτο δημοσιονομικό μηχανισμό, ο οποίος περιλαμβάνεται στο πλαίσιο της πρώτης αξιολόγησης, όπως περιγράφεται στο νόμο 4389 του 2016, σε περίπτωση που τα στοιχεία τα οποία θα επικυρώσει η Eurostat δείχνουν ότι οι παραπάνω δημοσιονομικοί στόχοι δεν έχουν επιτευχθεί. Συγκεκριμένα, στην περίπτωση που τα αποτελέσματα του προϋπολογισμού για το 2016 δεν επιταχύνουν το συμφωνημένο στόχο, γεγονός που θεωρούμε εξαιρετικά πιθανό, οι ελληνικές αρχές δεσμεύονται να λάβουν αντισταθμιστικά μέτρα στο πεδίο των δαπανών για τις συντάξεις, για να καλύψουν τη διαφορά ανάμεσα στα αποτελέσματα και το δημοσιονομικό στόχο του 2016. Τους λένε λοιπόν ότι είχαμε πλεόνασμα, μοιράσαμε εμείς τώρα, βγήκαμε και μοιράσαμε σε αυτούς που εμείς θεωρούσαμε ότι πρέπει να μοιράσουμε. Και καλά έκανα. Αν τυχόν κάτι πάει στραβά, θα βάλουμε κόφτη. Τι θα πει κόφτης? Όχι, θα ξανακόψουμε, όχι τις δαπάνες γενικώς, από ό,τι διαβάζω, θα ξανακόψουμε τις συντάξεις. Και στοχευμένη εάν δεν μας βγουν
Αν δεν μας βγει ο προϋπολογισμός. Πόσες πιθανότητες υπάρχουν να μην βγει ο προϋπολογισμός? Δεν υπάρχουν. Εγώ θεωρώ ότι θα βγει ο προϋπολογισμός. Ναι. Εγώ αυτό πιστεύω. Πόσο πια? Βεβαίως, Το πιστεύεις ή το ελπίζεις? να σου πω τι πιστεύω. Πιστεύω ότι θα βγει ο προϋπολογισμός, θα συνεχίσουν να μην πληρώνουν τους ιδιώτες, θα συνεχίσουν να κλείνουν επιχειρήσεις. Έτσι βγαίνει ο προϋπολογισμός. Όταν δεν πληρώνεις τον ιδιωτικό τομέα και εσύ είσαι το κράτος, ο οποίος είσαι ο μεγάλος νταβατζής όλων, πας στον ιδιώτη και του λες μεγάλε. Εάν δεν προκαταβάλεις το φόρο για του χρόνου, που δεν ξέρεις αν είναι αυτός ο φόρος, πάει το κράτος στην επιχειρηματία και λέει: άκου να δεις, έχεις μια επιχείρηση. Πέρυσι η επιχείρησή σου είχε 50.000 ευρώ. Έβγαλε. Τζίρο, όχι εσένα καθαρά. Όχι κέρδος. Τζίρο. Εάν δεν μου προκαταβάλεις, αυτός είναι ο νόμος, δεν ξέρω αν ξέρετε, δεν μου δώσεις το φόρο της επόμενης χρονιάς προκαταβολικά, γιατί εγώ θεωρώ ότι θα πουλήσεις τα ίδια που μπορεί η επιχείρησή σου να κλείσει, να καεί, να πάθεις καμιά καταστροφή από τα καιρικά φαινόμενα, να μην πουλήσεις, να ανοίξει κάποιο μεγάλο, ας πούμε, μεγάλη αλυσίδα δίπλα σου και να μην μπορείς. Σου λέει δεν με νοιάζει, κόψε το λαιμό σου, εμένα θα μου προκαταβάλεις το φόρο της επόμενης χρονιάς. Οι επιχειρήσεις λοιπόν διαλύονται, ο κόσμος απολύεται. Υπάρχουν ιδιώτες που τους χρωστάει το κράτος εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Και δεν τους δίνει και αναγκάζονται να προβούν σε απολύσεις και συρρικνώσεις. Και έρχεται και κατά τα άλλα σου λέει θα βγει πιστεύω, Χρυσλά μου. Με αυτόν τον τρόπο ο προϋπολογισμός μια χαρά θα βγει. Απλώς θα έχουν κλείσει όλους τους υπόλοιπους, θα τους έχουν διαλύσει. Κατάλαβες. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει με τα μπλοκάκια από πρώτου. Τι θα γίνει με τα μπλοκάκια? Τι 40% πάνω? Είναι, έχουν μπλοκάκια και αυτό τρέχουν να τα κλείσουν. Γεια σας. Θεωρώ όμως ότι μπλοκάκια δεν μπορεί, θα βάλουν ένα όριο. Δηλαδή, αν το μπλοκάκι είναι μέχρι τόσα χρήματα που είναι στην ουσία σαν να είσαι μισθωτός, δεν μπορεί και εκεί να σου πάρουν 40%. Δεν μας τρελάνουν. Εννοείς αυτές τις τύπου εξαρτημένες σχέσεις εργασίας που μπορεί να είναι μπλοκάκι. Όταν είσαι μισθωτός και έχεις και μπλοκάκι ταυτόχρονα, έχεις ένα χρηματάκι. Εγώ πάω στον κόσμο να το ρωτήσω την άποψή του, γιατί τους βλέπω εδώ, με παρακολουθείτε. Εσύ πάλι θα μιλήσατε. Μίλα για το καλό, έλα, μίλα και θα πάω μετά. Εγώ πιστεύω. Έχετε μικρόφωνο. Πιστεύω ότι όλοι αυτοί τα κάνουν αυτά οπωσδήποτε, γιατί φοβηθήκανε με όλο αυτό που έγινε και θέλουν να παραμείνουν στις θέσεις τους. Φοβούνται το ενδεχόμενο εκλογών και φοβούνται, σου λέει, αφού είχε πάει και ο Μητσοτάκης απάνω, έτσι, μην αναλάβει αυτός. Επάνω που γι' αυτό. Ελάτε. Ευρώπη. Δύο λόγια. Εσείς είστε συνταξιούχος, έχετε σύνταξη ή όχι? Είμαι 2 χρόνια έχω βγει περίπου. Έχετε βγει 2 χρόνια. Ναι. Προλάβατε πριν τις πετσοκόψουν τελείως? 31 Δεκεμβρίου, ναι, λίγο πριν αρχίσουν. Λίγο. Στο τσακ! Στο τσακ, ναι. Πω, πριν 2 χρόνια. Ναι. Και? Βέβαια με άλλες συνθήκες βγήκαμε, άλλα περιμέναμε, άλλα βγαίνουν. Σας τσεκούρωσαν εσάς? Κόβουνε, ειδικά από το επικουρικό κόβουνε. Ναι. Αν και δεν έχει βγει ακόμα, δεν το έχω πάρει. Πόσα σας κόψαν εσάς? Από ό,τι ακούω από άλλους, δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται, γιατί δεν έχει βγει ακόμα. Αλλά έχουν κόψει. Αν δεν βγει, λέει, ο προϋπολογισμός, θα σας ξανακόψουν. Θα μπει κόφτης. Αυτό είναι που βλέπω, γιατί δίνοντας ένα βοήθημα στους χαμηλοσυνταξιούχους, βλέπω που λέμε, τι καταλαβαίνω εγώ. Που λέμε το τυρί το είδες, τη φάκα δεν είδες από πίσω. Εγώ τι πιστεύω τώρα, ότι αυτά που σου δίνει θα στα πάρει, αν τα δώσεις σε ορισμένες χιλιάδες χαμηλοσυνταξιούχων, αυτά θα στα πάρει πίσω από όλους τους συνταξιούχους και από τους ίδιους που τα έδωσε. Αυτό πιστεύω εγώ. Μια ανακατανομή δηλαδή γίνεται. Ακριβώς. Παίρνουν από κάποιους που επίσης δεν έχουν, γιατί το να ζει κανείς με 1.000 ευρώ και 1.200 δεν είναι πλούσιος, έτσι. Έχει δουλέψει μια ζωή για να παίρνει μια σύνταξη 1.000 ευρώ, έτσι. Το να πάρεις λοιπόν από αυτό που παίρνει 1.000 ευρώ και να τα δώσεις σε κάποιον, στην ουσία μια ανακατανομή γίνεται των χρημάτων. Σου λέει θα κόψω κι άλλο από σένα που έχεις τα 1.000 και θα δώσω ως έκτακτο βοήθεια σε κάποιον που παίρνει 300 και 500. Μήπως όμως με τον τρόπο τους τα πάρουν και ήδη από τους χαμηλοσυνταξιούχους. Δηλαδή στα δίνω, στα παίρνω, αλλά στα παίρνω και από τον άλλον που παίρνει τα 1.000 ευρώ. Αυτό πιστεύω εγώ ότι γίνεται. Και το άλλο που πιστεύω, η όλη κίνηση του κυρίου Τσίπρα δείχνει ότι πάμε για εκλογές. Γιατί στην ουσία η περιοδεία που κάνει αυτή
Αυτό το πράγμα δείχνει. Εύχομαι να κάνω λάθος, βέβαια. Μπορεί να το κάνει και για πάνε δεχόμενο. Σου λέει πάω, δεν πάω, κάτι να το κάνω. Όμως και κάτι. Ζεστός, προπονημένος, εσείς είσαστε και αθλητές, ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Θα σας έρθω σε λίγο πάλι. Μιας και μιλάμε για λεφτά, να πω λίγο το διαγωνισμό και να σας έρθω. Και το μηχάνημα να βάλω. Θες να βάλω και το... Ναι. Να βάλω την ταραχή. Έλα μια ταραχή να γίνει τώρα, γιατί έχουμε δώρα, έχουμε λεφτά, χαμός. Μια ταραχή. Πω τι γίνεται. 30 χιλιάρικα την Παρασκευή. Προπαραμονή πρωτοχρονιάς. Αυτή είναι εδώ τούτη. Είναι Τρίτη. Εκτός από τη σημερινή εκπομπή έχετε να περιμένετε. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή τα δίνουμε. Στο τέλος της εκπομπής Παρασκευής θα αφήσουμε λίγο χρόνο να το κάνουμε την ησυχία μας, να γίνει κλήρωση ζωντανά, με απόλυτη διαφάνεια και τα 30.000 ευρώ θα περάσουν. Έχουν αρχίσει. Θα πεταχτεί και το καπάκι! Αφρίζει! Λοιπόν, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό το δώρο. Έχω και δώρο ημέρα σήμερα. Και επειδή κάποιοι λόγω των εορτών μπορεί να έχουν πάει στο χωριό τους. Κάποιοι μπορεί να έχουν πάει σε ένα εξοχικό, κάτι. Εκτός Αθηνών να είναι. Έχουμε διαλέξει ένα δώρο σήμερα από τη Γιούσκ, Massif ξύλο, καταπληκτικό, το οποίο μπορεί να ταιριάξει και σε ένα σπίτι της πόλης και σε ένα σπίτι στην εξοχή ή στο χωριό. Ταιριάζει παντού. 14.800 λοιπόν, τραπεζαρία με 6 καρέκλες. Η βιτρίνα που βλέπετε, η πολύ ωραία βιτρίνα, και ο μπουφές πίσω για να βάζετε πιατικά κλπ. Και μαχαιροπύρουνα, συν το χαλί της εταιρείας Βιοκαρπέτ. Ό,τι βλέπετε στο στούντιο θα γίνει σήμερα στο τέλος της εκπομπής, στο 14.800 δικό σας. 2 διαγωνισμοί, 1 τηλεφώνημα. 1 τηλεφώνημα κάνετε τώρα, μπαίνετε σε 2 διαγωνισμούς. 30 την Παρασκευή, το δώρο αυτό σήμερα. Λοιπόν, ο Θεοδόσης ο Πάνου είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Θα μιλήσουμε τώρα για αυτή την είδηση που έτσι έχει συζητηθεί πολύ από χθες, από το αστυνομικό ρεπορτάζ. Η είδηση είχε, από προχθές, συγγνώμη, μπέρδεψα τις μέρες, η είδηση είχε ως εξής, ότι γιος γνωστού τραγουδιστή φέρεται να εμπλέκεται σε κύκλωμα εκβιαστών. Να πούμε ότι μίλησα με τον τραγουδιστή λίγο πριν την εκπομπή. Τον αναφέρω τραγουδιστή και δεν μ' αρέσει, γιατί τον άνθρωπο το σέβομαι και είναι και πολύ γνωστός και έχει πάρα πολλά χρόνια μια διάφανη εξαιρετική πορεία στον χώρο της μουσικής. Και μου είπε ο άνθρωπος ότι θέλω να βγω να μιλήσω, δεν έχω πρόβλημα κλπ. Είναι προσωπική μου επιλογή, εφόσον εμπλεκόμενος είναι ο γιος του και όχι ο ίδιος, μέχρι να δώσει ο γιος του, ο οποίος αυτή τη στιγμή απολογείται, το πράσινο φως, γιατί ο άνθρωπος, ο γιος, είναι 46 χρονών και έχει οικογένεια και παιδιά. Αν ο ίδιος θέλει να μας κάνει μια δήλωση, τότε θα παίξουμε την είδηση με ονόματα κλπ. Εάν όμως αποδεικτεί ότι αυτό είναι μια πλάνη, ότι ο άνθρωπος μπορεί να μην εμπλέκεται ή να μην φταίει σε τίποτα, να μην έχει άμεση σχέση, το να στιγματιστεί έτσι είναι κάτι το οποίο δεν είναι σωστό. Ο Θεοδόσης ο Πάνου θα είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Θεοδόση, και σε λίγο θα ακούσουμε τον τραγουδιστή με αλλοιωμένη φωνή όμως. Έλα, Θεοδόση μου. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά με υγεία. Εύχομαι σε όλους καταρχήν, και στη συνέχεια πρέπει να σας πω όσον αφορά στο συγκεκριμένο θέμα ότι η εμπλοκή του γιου του γνωστού λαϊκού τραγουδιστή έγκυται στο γεγονός ότι ο φερόμενος ως εγκέφαλος της πύρας είναι πεθερός του, αλλά και ο άνθρωπος ο οποίος έπαιρνε τηλέφωνο και απειλούσε, και θα εξηγήσω στη συνέχεια το τι ακριβώς γινόταν, και απειλούσε πολίτες, κυρίως κατασκευαστές και αγοραστές ακινήτων, στη συνέχεια έπαιρνε τηλέφωνο το γιο του γνωστού τραγουδιστή και τον ενημέρωνε. Εκεί έγινε ερευνητικά η εμπλοκή του συγκεκριμένου ανθρώπου, εν προκειμένου του 46χρονου, ο οποίος διατηρεί γυμναστήριο αλλά και σχολή πολεμικών τεχνών. Ο γιος λοιπόν του τραγουδιστή. Όλα ξεκίνησαν έπειτα από καταγγελίες, Τατιάνα, κυρίες και κύριοι, που δέχτηκε το τμήμα εκβιαστών της ασφάλειας Αττικής για άτομα τα οποία απειλούν τηλεφωνικά αγοραστές ακινήτων αλλά και συγκεκριμένους κατασκευαστές. Από την έρευνα αποδείχθηκε, και γι' αυτό τώρα βρίσκονται στον εισαγγελέα, ότι ένας 69χρονος μεσίτης, ο πεθερός εν προκειμένου του 46χρονου,
του γιου του γνωστού λαϊκού τραγουδιστή. Αυτό συνεργάζονταν με συγκεκριμένους εργολάβους, οι οποίοι όμως είχαν δώσει μεσητείες και σε άλλους μεσίτες. Κάθε ακίνητο που πουλούσαν οι άλλοι μεσίτες, εκεί πια έμπαινε και το κόλπο της εκβίασης. Έπαιρνε τηλέφωνο φίλος του 46χρονου, ο οποίος μάλιστα είναι και πελάτης στο γυμναστηριό του και απειλούσε ακόμα και με απαγωγές παιδιών, αλλά και καταστροφή του ακινήτου. Σε 2 περιπτώσεις κάψανε αυτοκίνητα στην περιοχή του Περιστερίου, το αυτοκίνητο ενός κατασκευαστή και το αυτοκίνητο ενός αγοραστή ακινήτου. Μετά από πολύμηνες έρευνες συνελήφθησαν και οι 3, αυτή την ώρα βρίσκονται στον εισαγγελέα και απολογούνται. Όπως είπα, για να ανακεφαλαιώσουμε, εγκέφαλος φέρεται ο πεθερός του 46χρονου και ο 46χρονος, ο γιος του γνωστού λαϊκού τραγουδιστή που μεσουρανούσε την δεκαετία του 80 και του 90, πασίγνωστος τραγουδιστής, ακούγεται στα τηλέφωνα που υπέκλεπτε η ασφάλεια να ενημερώνεται από πελάτη του γυμναστηρίου του για το πώς πήγαν οι απειλές. Μέχρι εκεί ήταν η εμπλοκή του, θα δούμε τις αποφάσεις και ο εισαγγελέας. Να ενημερώνεται από πελάτη του γυμναστηρίου. Του γυμναστηρίου του, ναι. Είναι ένας 49χρονος πελάτης του γυμναστηρίου. Ο πελάτης δηλαδή φέρεται να ενημερώνει για το πώς πήγαν οι απειλές. Οι απειλές, ακριβώς έτσι. Διότι ο 46χρονος... Ναι, από την άλλη όμως ο άνθρωπος αυτός... Δεν υπάρχει. Ναι, από την άλλη όμως ο γιος του τραγουδιστή έχει συγγενική σχέση με τον... Με τον εγκέφαλο, βέβαια. Με το φερόμενο ως εγκέφαλο έχουν συγγενική σχέση. Ακριβώς, λοιπόν, είναι πεθερός του. Γι' αυτό και προσπαθώ, όπως είδατε, να είμαι ακριβής στις πληροφορίες που μεταδίδω. Κάνεις πολύ καλά, γιατί θέλω να σου πω, Θεοδόσου, σε μια πολύ πρόσφατη υπόθεση στη Θεσσαλονίκη, με πάλι αδελφό γνωστού ηθοποιού. Οι καταγγέλλοντες τα μάζεψαν, τα πήραν όλα πίσω την επόμενη μέρα, μεθεπόμενη πότε ήτανε, και γι' αυτό οι ειδήσεις αυτές θέλουν πάρα πολύ προσοχή. Έχουμε βέβαια εδώ μια πολύ διαφορετική υπόθεση, δεν έχουμε μια απλή ιστορία σαν και αυτή της Θεσσαλονίκης. Εδώ μιλάμε για ένα καμένο αυτοκίνητο και απειλές οικογενειών, όπως καταγγέλλεται. Εδώ είναι πολύ πιο βαριά υπόθεση, δηλαδή μυρίζει μαφιόζικη, ας το πούμε, μαφιόζικο στυλ όλες οι ενέργειες. Έχουμε στη τηλεφωνική μας... Θεοδόση, συγγνώμη λίγο, απλώς έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή... Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, πριν ακούσουμε τον τραγουδιστή τι μας είπε, έχουμε έναν εκ των καταγγελόντων. Έναν άνθρωπο ο οποίος δέχτηκε απειλές και εκβιασμούς από το κύκλωμα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα σας. Τα στοιχεία σας δεν τα λέμε, το όνομά σας το δημοσιοποιούμε ή όχι, δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λέμε δηλαδή. Είναι ο κύριος λοιπόν Παπατόλης στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Παπατόλη, θέλετε να μας πείτε τι συνέβη στη δική σας περίπτωση? Ναι. Θα σας πω τώρα που είναι λίγο χαλαρός. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω ολόψυχα δημόσια την ελληνική αστυνομία και ειδικά τη Γαδά. Αυτή με βοήθησε. Βεβαίως. Σε εσάς τι συνέβη? Η ομάδα όλη αυτή η οποία συμμετείχε και με απελευθέρωσα. Εγώ είχα κάποια δοσοληψία με τον κύριο Πετρά. Να μην λέμε ονόματα παρακαλώ. Θα σας παρακαλέσω στον αέρα να μην πείτε. Γιατί ξέρετε, όταν ένας άνθρωπος είναι κατηγορούμενος, δεν δικαιούμεθα να δημοσιοποιούμε τα στοιχεία του. Εσείς είχατε λοιπόν κάποια δοσοληψία όσον αφορά σε θέματα κινήτων. Σε τι αφορούσε η δοσοληψία? Οι μεσίτες πληρώνονται την ώρα που γίνονται τα συμβόλαια. Εσείς λοιπόν είχατε κάποιο ακίνητο το οποίο θέλατε να το πουλήσετε ή να το αγοράσετε? Να το πουλήσω. Να το πουλήσετε. Ναι. Είχατε πάει λοιπόν σε μεσίτες. Βεβαίως. Εντάξει. Εκεί λοιπόν συνέβη τι? Το πουλήσατε εσείς το ακίνητο? Το πούλησα άλλο μεσητικό γραφείο. Το πουλήσατε με κάποιον, συνεργαστήκατε με κάποιον άλλο μεσίτη. Ναι, σας πήρε λοιπόν... Λέγεται, ας πούμε, κατοικία, νέα κατοικία. Ωραία. Σας πήρε λοιπόν ο κατηγορούμενος και φερόμενος ως εμπλεκόμενος σε αυτό το κύκλωμα και σας είπε κάτι, σας μίλησε, σας πήρε κάποιο τρίτο πρόσωπο. Τι ενέργειες έγιναν εναντίον σας? Καταρχήν μου στείλανε ένα εξώδικο και μου ζητούσαν 37.000 ευρώ.
Ως μεσητεία από την αγοραπολισία. Ως μεσητεία, ό,τι ήθελε έγραφε μέσα, δεν ξέρω. Μόλις το έδειξα στο δικηγόρο μου, αμέσως ο δικηγόρος μου λέει πέταξε το κάλατο τον αχρήστο. Μην ασχοληθείς καθόλου μαζί του. Προφανώς δηλαδή το μεσητικό ισχυριζόταν ότι επολύθη το ακίνητο και δεν εισέπραξε την αμοιβή του, ενώ τελικά εσείς λέτε, όπως εσείς ισχυρίζετε, είχε πουληθεί μέσω άλλου μεσητικού. Μέσω άλλου μεσητικού, ας πούμε, αυτά τα λέει και ο αγοραστής. Δεν τα λέω μόνο εγώ. Ναι, όχι. Εγώ καταγράφω την άποψή σας, είναι ο ισχυρισμός σας, εικάζω και του αγοραστή για να το λέτε. Βέβαια. Ναι. Εσείς λοιπόν πληρώσατε την μεσητεία σας σε άλλο μεσητικό. Σε άλλο μεσητικό και το πλήρωσα την ώρα που έγιναν τα συμβόλαια. Εντάξει, αυτό άλλωστε φαίνεται γιατί θα πρέπει να δηλωθεί η μεσητεία στην εφορία. Άρα δεν είναι κάτι που μένει κρυφό, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Πληρώνετε λοιπόν αλλού τη μεσητεία. Και μετά μετά σας πήρε κάποιος, σας απείλησε, τι έγινε, εκτός από το εξώδικο? Πώς είπατε? Μου στείλανε 2 εξώδικα. Μάλιστα. Το ένα ζήταγε 37.000 και το άλλο μου ζήταγε 4.000. Με ποιο σκεπτικό άλλαξε το αντίτιμο της... Δεν το γνωρίζω εγώ, κυρία Τατιάνα μου, δεν το γνωρίζω αυτό. Ναι, αλλά ρωτώ, επειδή τα εξώδικα κάποιους ισχυρισμούς θα παρέθεταν για να ζητηθεί, γιατί κάποιος δικηγόρος θα τα έχει γράψει για να ζητηθεί η μεσητεία. Δεν ξέρω, νομίζω τα έχει γράψει ο ίδιος. Τέλος πάντων, ας πούμε, εγώ αμέσως τα έδωσα στο δικηγόρο μου. Και μόλις τα έδωσα στο δικηγόρο μου, ο δικηγόρος μου λέει μην δίνεις καμία σημασία, αυτά δεν είναι αβάσιμα, είναι τελειώς αβάσιμα. Μάλιστα. Μα το δικηγόρος αυτός που μου μίλησα παρίσταται στα συμβόλαια του σπιτιού, με άλλον ας πούμε μισητή. Μάλιστα. Μετά λοιπόν από τα 2 εξώδικα και την απέτηση της μεσητείας από την εταιρεία της συγκεκριμένη, το μεσητικό, τι έγινε, πώς αυτό που ξεκίνησε στην ουσία με τη χρήση ένδικων μέσων, γιατί αν κάποιος θέλει κάποιον να τον απειλήσει, να του κάψει τα αμάξι κλπ, δεν ξεκινάει στέλνοντας εξώδικο. Σωστό. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή με άλλους τρόπους. Πάει με άλλους τρόπους. Εδώ λοιπόν μετά από 2 εξώδικα, πώς κατέληξε αυτό, όπως εσείς λέτε, σαν εκβιασμό και σε αυτή την πράξη που εσείς καταγγέλλετε? Μετά έρχεται ας πούμε μια κυρία στο σπίτι μου η οποία μου λέει δουλεύω στο συγκεκριμένο γραφείο. Και της λέω εγώ ας πούμε δεν οφείλω τίποτα στο γραφείο αυτό και αυτά τα γνωρίζει εκ των προτέρων. Εν πάση περιπτώσει μόλις της είπα έτσι σηκώθηκε έφυγε και κάποιο Σάββατο ερχόμουν στο σπίτι μου και την ώρα που μπαρκάριζα με παίρνει ας πούμε ο ίδιος τηλέφωνο και μου λέει Ναπολέον θα μου δώσει τα λεφτά. Του λέω δεν σου χρωστάω λεφτά. Δεν σου χρωστάω ούτε ένα φράγκο του, ούτε ένα σέντ. Και μου λέει, θα δεις τι θα πάθεις. Θα έρθεις παρακαλώντας στο γραφείο μου λέει. Θα τα πουλήσω τα χρέη μου, λέει, σε μια εταιρεία, η εισπρακτική εταιρεία. Ένα λεπτό. Θα πουλήσω τα χρέη, δηλαδή το χρέος της μεσητείας? Ναι, τα χρέη μου. Ό,τι χρέη είχα εγώ υποτίθεται μέσα αυτόν θα τα πούλαγε σε μια εισπρακτική εταιρεία. Είχατε και άλλο χρέος ή μόνο το χρέος της μεσητείας? Τίποτα, ούτε σέντς, κυρία Τουτιάνα. Προφανώς πρέπει να έχει αποδείξεις όμως. Για να δώσεις εταιρεία πρέπει να έχει κάποιες αποδείξεις στα χέρια του κάποιος. Ναι. Σχετικά με φιλία. Προφανώς μπορεί να έχει την υπογραφή της μεσητείας. Το συμβόλαιο της μεσητείας. Δεν ξέρω αν είχε και κάτι άλλο, αλλά με το συμβόλαιο της μεσητείας δεν μπορείς εύκολα, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά μεσητικά, έτσι. Μάλιστα. Και αυτός που σας πήρε ποιος ήταν, ο ιδιοκτήτης του μεσητικού? Ναι, ο ιδιοκτήτης του μεσητικού. Σας παίρνει και σας λέει θα δεις τι θα πάθεις. Ναι. Και μετά τι πάθατε? Λοιπόν, το ήταν Σάββατο και την ημέρα σηκώθηκε, δεν έδωσε καμία σημασία. Τη Δευτέρα, το απόγευμα 4 η ώρα ακριβώς, με παίρνει ένα τηλέφωνο, παίρνει την γυναίκα μου τηλέφωνο και της λέει τον κύριο Παπατώνη. Λέει, ήμουν ξαπλωμένος και μου δίνει το τηλέφωνο. Μου λέει, αγόρασα, μου λέει, τα χρέη του Πετρά και μέχρι την Παρασκευή θα πας 10.000 ευρώ στο γραφείο. Ποιος είσαι, του λέω εγώ, εκβιασμό μου κάνεις? Και μόλις του είπα έτσι, μου έκλεισε το τηλέφωνο. Μάλιστα. Κύριε Παπατόλη, ναι. Σας θερμοπαρακάλεσα από την αρχή, γιατί επειδή δεν έχουμε κάποια πρόθεση εμείς να παρανομήσουμε, να μην λέτε δημοσίως ονόματα. Προφανώς πάνω στην έτσι
πίεσή σας να αφηγηθείτε την υπόθεση, θα σας παρακαλούσα να μην αναφέρετε στον αέρα ονόματα, σας παρακαλώ, για δεύτερη φορά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και σας λένε, λοιπόν, έρχεται η εισπρακτική μετά και σας λένε δώσε τα λεφτά. 4 η ώρα με παίρνουν τηλέφωνο και με εκβιάζουν. Η πρώτη εκβιασμός. Δευτέρα. Ναι. Λοιπόν, αμέσως εγώ πηγαίνω στην ασφάλεια. Στην Ανθούπολη εδώ. Μάλιστα. Καταγγέλνω το συμβάν αμέσως. Ναι. Λοιπόν, και μου λέει να κάνω έκανα μήνυση. Και τα παιδιά με ρημίσανε εκεί πέρα και μου λέει μήπως είναι έτσι περαστικό κλπ. Λέει το έκανα 2 μέρες κλπ. Την επόμενη μέρα πήγα στον εισαγγελέα και πήρα εντολή και πήγα στα Λιώσα. Και πήρα την εντολή και πήγα στα Λιώσα στο αστυνομικό τμήμα. Και πήγα να κάνω μία, πώς το λένε, να τον ειδοποιήσουν ότι να μην με ενοχλεί. Κύριε Παπατόλη, Ορίστε. Υπάρχουν και άλλοι καταγγέλλοντες όπως εσείς ή είσαστε η μοναδική περίπτωση σε αυτή την υπόθεση που έχει δεκτεί εκβιασμό και... Ο εκβιασμός ο δικός μου ήταν οι απειλές που έλεγαν στο γιο μου ότι θα πες τον πατέρα σου, θα πάθει ό,τι έπαθε και ο συνάδελφός του, ο Τάδες. Ό,τι έπαθε? Ο συνάδελφος του. Ο Τάδε. Α. Ναι, δεν του λέγανε ένα ο Γιάννης, ό,τι είπε ο Γιάννης. Μάλιστα. Ο γιος του τραγουδιστή που λένε πώς εμπλέκεται, σας πήρε εσάς ποτέ τηλέφωνο? Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το γνωρίζετε καν εσείς αυτό? Όχι καν. Μάλιστα. Όχι, καθόλου. Αυτός που μας έπαιρνε τηλέφωνο συστήθηκε σαν Αποστόλης. Μάλιστα. Και πώς κατέληξε για εσάς αυτή η ιστορία? Μόλις ας πούμε δηλαδή πήγα στην ασφάλεια και το κατήγγελε εδώ στην Ανθούπολη. Μου λέει άστο ο διοικητής εκεί πέρα, άστο 1-2 μέρες μήπως είναι κάποιος εκβιασμός κλπ. Και μας παίρνουν τηλέφωνο ξανά και απειλούν και λέει θα σου... όχι. Πήραν τηλέφωνο το γιο μου και του λένε μέχρι την Παρασκευή 8 η ώρα δεν θα πας 10.000 στο γραφείο, 8 και 1 θα πάρω λεφτό, 8 και 1 θα πάρω τηλέφωνο και από εκεί και πέρα θα δεις τι θα πάρεις. Μάλιστα. Λοιπόν, και την επόμενη μέρα ήρθαν και βάλαν φωτιά στο αυτοκίνητο. 2,5 ώρα τη νύχτα. 2,5 τη νύχτα. Ναι. Εσείς έχετε αποδείξει ότι είναι οι ίδιοι που βάλαν φωτιά στο αυτοκίνητό σας? Δεν έχω με κανένα κάποια άλλη, ας πούμε, πώς το λένε. Δεν έχω δηλαδή δώσει κανένα δικαίωμα στη ζωή μου. Ναι, ακούστε, εγώ το καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Απόλυτα. Σας καταλαβαίνω. Απλώς αύριο στο δικαστήριο, αν φτάσει η υπόθεση στο δικαστήριο, όπως καταλαβαίνετε, θα πρέπει να έχετε κάποια απόδειξη ότι αυτοί που σας απειλούσαν, αυτοί βάλαν και φωτιά. Αυτοί που έκαψαν το αυτοκίνητο. Έχετε κάποια κάμερα εκεί στην πιλωτή κάπου που να έχει καταγράψει αυτούς που βάλαν φωτιά? Έχω κάμερες, αλλά δεν είναι του θηροτηλεφωνού. Τι είναι? Του θηροτηλεφώνου. Του θηροτηλεφώνου. Μάλιστα. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, κύριε Παπατόλη, και να μην έχετε άλλα μπλεξίματα τέτοια. Θα ήθελα να ακούσουμε και τον γνωστό τραγουδιστή Ειρήνη.